Οκτώβρη, συνέχεια στην εκπομπή μας, φιλοξενούμε τους Σταυραετούς σήμερα με αφορμή τα 16 χρόνια ζωής που κλείνουν σήμερα ακριβώς, πριν από 16 χρόνια στο Άσος της Ήβης Μαλιώτου. Εκεί πρωτοσυναντήθηκαν οι 10 πρώτα, τα 10 πρώτα στελέχη των Σταυραετών, που βεβαίως σιγά σιγά μεγάλωσαν, έφτασαν να αριθμούν γύρω στα 500 μέλη περίπου, μας είπε νωρίτερα ο κύριος Πίθρος, που είναι μαζί μας εδώ στον ραδιοθάλαμο. Και επικοινωνούμε τώρα και με τον κύριο Μάριο Δημοσθένους, Γιώργο, για να μας πει για το κομμάτι το πολιτιστικό περισσότερο, έτσι. Λόγω της εμπειρίας του σε άλλους πολιτιστικούς συλλόγους, τον Επαγόρα, ναι. Πλέον έχει αναλάβει το πολιτιστικό κομμάτι του Σώματος Σταυραετών, που είναι το νέο κομμάτι που μπαίνει με τη φετινή χρονιά. Νομίζω να αφήσουμε τον ίδιο να μας πει. Ναι. Μάρια, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Βοηπίδου, καλημέρα και στους ακροατές του Ράδιο Πάφος. Καταρχήν να μου επιτρέψετε να απολογηθώ, γιατί λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων δεν κατέστη δυνατόν να είμαι μαζί σας. Συνεπώς ο φίλος Γιώργος ο Πίθρος είναι σίγουρος θα αναλάβει το φορτίο μόνος του, ναι. Ναι. Λοιπόν, να πούμε αυτό το κομμάτι το πολιτιστικό, θα μας ενημερώσει έτσι βεβαίως αργότερα ο Γιώργος και για τα άλλα τι γίνεται, τα συμβατικά που λέμε. Λοιπόν, με το κομμάτι το καινούριο, ποια είναι η πρόθεση, Μάρια, τι ακριβώς θα κάνετε? Μάλιστα, βλέποντας μέσα σε αυτά τα 16 χρόνια το σώμα Σταυραετών να αναπτύσσει έτσι με γοργούς ρυθμούς, μπορώ να πω, έχουμε αποφασίσει έτσι να το αναβαθμίζουμε πλέον με την δημιουργία και ενός πολιτιστικού δραστηριοτήτων στην επαρχία μας, που νομίζω, αν μου επιτρέψετε να το πω έτσι με λίγο αστρέφος, υστερούμε σε μεγάλο βαθμό. Ποιοτικές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Συνεπώς έχουμε πάρει την απόφαση για τη δημιουργία αυτού του κομματιού, για να καλύψουμε αυτό το κενό που δημιουργείται στην πόλη μας. Μάλιστα. Έχετε σκεφτεί δηλαδή, θα κάνετε κάποιες εκδηλώσεις, θα κάνετε κάποιες παρεμβάσεις πολιτιστικές, τι ακριβώς θα γίνεται? Σίγουρα ναι, μέσα στο πλαίσια αυτά έχουμε προγραμματίσει διαλέξεις, παρουσιάσεις βιβλίων και ομιλίες από καταξιωμένους ομιλητές, οι οποίες θα δώσουν άλλη έμφαση στα πολιτιστικά και όχι μόνο στην επαρχία μας. Απλά με την ευκαιρία μου δίνει να πω ότι η πρώτη μας παρουσίαση θα γίνει τον ερχόμενο μήνα, με μια διάλεξη του Διευθυντή του Κυπριακού Κέντρου Μελετών, του Δ. Χρήστου Ιακώβου, την οποία μέσα στις επόμενες μέρες θα ανακοινώσουμε τον χώρο και τη θεματολογία. Μάλιστα. Σημαντική προσωπικότητα, καλά διαβασμένος, άρτιος επιστήμονας ο κύριος Ιακώβου, ειδικά φαντάζομαι για τα θέματα που μας απασχολούν εδώ στην περιοχή μας, που είναι σημαντικά, με τους τζιχαντιστές και τα λοιπά, ένας κίνδυνος σημαντικός, και νομίζω ότι είναι το καλύτερο πρόσωπο για να μιλήσει για αυτή την περίοδο τουλάχιστον, έτσι. Ακριβώς, ο προσανατολισμός μας για την συγκεκριμένη διάλεξη είναι, όπως τα έχετε πει ακριβώς, ένα θέμα που έχει να κάνει και με την περιοχή μας, με τους τζιχαντιστές. Συνεπώς το θέμα μας θα είναι κάτι συμβατό με τα όσα συμβαίνουν στη γύρω περιοχή. Ναι. Λοιπόν, και είναι σημαντικό ότι εν ώψη 2017 που υπάρχουν σε μια πολιτιστική πρωτεύουσα, υπάρχει αυτό το νέο λιθαράκι που λέμε. Βοήθεια προς την πόλη, αν θέλετε, έτσι. Σίγουρα, εμείς έχουμε δώσει το παρόν μας συναντήσεις που έχουν γίνει για το Πάχος 17. Έχουμε θέσει την οργάνωση στη διάθεση του Διοικητικού Συμβουλίου του Πάχος 17, και ήδη, δεν ξέρω αν το έχει αναφέρει προηγουμένως ο φίλος ο Γιώργος ο Πίθρος, ήδη έχουμε κάνει και μια εκδήλωση που αφορούσε ξύλινες κατασκευές με ξύλο και σκηνή, η οποία είχε γίνει σε συνεργασία με το Πάχος 17 τον περασμένο Μάιο. Ναι, μάλιστα.
Όχι, δεν το είπε, το άφησε, είναι κομμάτι δικό σας, δεν το άγγιξε. Ναι. Λοιπόν, μας είπε μόνο για τον χώρο που θα στεγάζεστε και εκεί θα είναι και τα γραφεία σας, αντιλαμβάνομαι, και ο χώρος των εκδηλώσεων. Δεν ξέρω αν στο μέλλον σκοπεύετε να δημιουργήσετε κάποιο σχήμα, ξέρω εγώ, θεατρικό ή οτιδήποτε. Είναι πολύ πρόωρο αυτό. Μέσα στα σχέδια είναι και η δημιουργία ενός σχήματος. Απλά να επιστημίσω ότι εντός της οργάνωσης υπάρχουν αξιόλογοι εκπαιδευτικοί που ασχολούνται και με το θέατρο. Συνεπώς το έργο μας γίνεται πολύ πιο εύκολο με την συμβολή αυτών των ανθρώπων. Θα μπορούσαμε σε μελλοντικό στάδιο και με τη δημιουργία θεατρικού σχήματος και όχι μόνο. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ κύριε Δημοσιογράφο. Θα θέλει να πει κάτι ο κύριος Πίτρος. Δεν έχω κάτι να συμπληρώσω. Εντάξει, νομίζω μας κάλυψε ο Μάριος. Ναι. Για μια χαρά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ κύριε Δημοσιογράφο. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Θα μιλήσουμε και για τα άλλα κομμάτια τώρα, κύριε Πίτρο. Τα συμβατικά που λέμε. Τα συμβατικά. Αυτά που μπορώ να πω περισσότερα πράγματα. Λοιπόν, από πού ξεκίνησαν καταρχήν στα βράδυ και ήταν ένα τμήμα μόνο? Ήταν ένα τμήμα, ναι, το ιστορικό πρώτο τμήμα, το οποίο αποτέλεσε τη φωλιά του πρώτου πυρήνα των Σταυραετών και ακόμα μέχρι και σήμερα αποτελεί το κεντρικό τμήμα. Δηλαδή είναι το τμήμα αναφοράς το πρώτο τμήμα. Στη συνέχεια, το 2001, μετά από 3 χρόνια, ιδρύεται το δεύτερο τμήμα στην πόλη της Χρυσοχούς, το οποίο βοήθησε σε μεγάλο βαθμό τα πρώτα δύσκολα χρόνια, το τμήμα της Πάφου, ενισχύοντας το πολλές φορές με ψυχοδυναμικό στις διάφορες εκδηλώσεις, στις παρελάσεις που πρέπει να συμμετέχουν οι Σταυραετοί. Στην πορεία, 2005, ιδρύεται το τρίτο τμήμα για να καλύψει την περιοχή της Έμπας, Χλώρακας, Λέμπας. Επιτακτική ήταν η ανάγκη. Τα δυτικά περίχωρα. Ναι, τα δυτικά περίχωρα. Τα παιδιά εκείνης της περιοχής που μαζεύονταν στο πρώτο ήταν πάρα πολλά. Και σήμερα νομίζω είναι το πιο μεγάλο τμήμα. Ναι. Ίσως δεν ξέρω, επειδή είναι διαφορετική φιλοσοφία των περιοχών από εκεί, είναι πιο αποδεκτή στα Σταυραετή. Ενώ το κέντρο της Πάφου πλέον, τα παιδιά στο κέντρο της Πάφου έχουν άλλα ενδιαφέροντα. Αν και οι αριθμοί είναι πολύ ικανοποιητικοί, δεν είναι ότι είμαστε λίγοι, αλλά εντάξει. Και έχουμε το 2008, ιδρύεται το τελευταίο τμήμα που έχουμε αυτή τη στιγμή, που ασχολείται με παιδιά και εφήβους. Είναι το δεύτερο τμήμα, το οποίο καλύπτει την Ανατολική Πάφο, Γεροσκήπου Κολώνη, με δικό του οίκημα στην Κολώνη, το οποίο μας έχει παραχωρήσει ο Δήμος Γεροσκήπου και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Για την ανατολική πλευρά. Για την ανατολική πλευρά της Πάφου, οπότε έτσι γεωγραφικά καλύψουμε την Πάφο. Ναι, όλες τις περιοχές. Ναι. Και μιλάμε για ηλικίες από πού μέχρι πού, κύριε Πίτρο? Έχουμε παιδιά του Δημοτικού, από πρώτη Δημοτικού μέχρι έκτη Δημοτικού, οι οποίοι είναι η μονάδα ετών μας. Παιδιά από πρώτη Γυμνασίου μέχρι τρίτη Γυμνασίου, η οποία είναι η μονάδα δικεφάλων. Παιδιά από πρώτη Λυκείου μέχρι τρίτη Λυκείου, οι οποίοι αποτελούν τη μονάδα ανακριτών. Και πέραν αυτών έχουμε τους βαθμοφόρους, οι οποίοι είναι ενήλικες, αρχηγοί και βαθμοφόροι, οι οποίοι επιβλέπουν τις συγκεντρώσεις και με τις γνώσεις τους βοηθούν στην καλύτερη λειτουργία και του σώματος και των τμήματων. Μάλιστα. Συνεπώς λέτε έχουμε αυτά τα της ηλικίας και ουσιαστικά δεν αποκλείεται καμιά ηλικία, με λίγα λόγια. Δεν αποκλείεται καμιά ηλικία, διότι πέρσι δημιουργήθηκε και η μονάδα ή αλλιώς μονάδα ενηλίκων, στην οποία μπορεί ένας ενήλικας να γραφτεί μέλος και να συμμετέχει σε δράσεις τις οποίες διοργανώνει αυτή η μονάδα. Οι δράσεις ενδεικτικά μπορεί να είναι αναδειχήσεις, καταδειχήσεις, πορείες, ποδηλασία, τέτοιου είδους. Ναι. Τέτοιου είδους δράσεις. Είναι κομμάτι μαζί με τους υπόλοιπους ή είναι ξεχωριστό κομμάτι? Όχι, είναι κομμάτι μαζί με τους υπόλοιπους. Ναι. Είναι πέμπτον τμήμα, να το πω έτσι. Αυτοί οι ενήλικες βοηθούν στην εκπαίδευση των νέων, ας πούμε? Όχι. Οποιοςδήποτε θέλει να συμμετέχει σε μια δράση της μονάδας ενημερώνεται και μπορεί να συμμετέχει. Nice. Και τι δράσεις κάνει δηλαδή? Είναι κυρίως δράσεις
Ποδηλασία, αναρριχήσεις, καταρριχήσεις, πορείες, για όλα αυτά υπάρχουν. Εντάξει, για την ποδηλασία δεν χρειάζεται κάποιος ειδικός. Όχι, αλλά... φέρνουν ειδικούς. Ναι. Ακόμα και για την ποδηλασία. Όχι, εννοώ για τις αναρριχήσεις. Ναι. Όποτε χρειάζεται να έρθει ειδικός με ειδικό εξοπλισμό κτλ. Φέρνουν, τον οποίο πληρώνουν, γι' αυτό και υπάρχει κάποια συνδρομή για να συμμετέχει στις δράσεις της μονάδας υψηλό. Μάλιστα. Για να μαθαίνουν. Ναι. Και θαλάσσιες δραστηριότητες. Υποβρύχες και υποβρύχες όχι ακόμα, αλλά φαντάζομαι πρέπει να είναι στο πλάνο τους. Είναι στο πλάνο. Ναι. Εντάξει, η ομάδα υψηλό έχει δική της ηγεσία, η οποία καθορίζει τις δράσεις και όλα τα σχετικά. Πάντα σε συνεννόηση με τους αρχηγούς των τμήματων. Έχει το επιτύχιο της πρόγραμμα, μπορεί να λαμβάνει μέρος και στις υπόλοιπες δραστηριότητες των σταυραετών. Πρέπει πάντα φυσικά να γίνεται η ανάλογη συνεννόηση. Μάλιστα. Να πούμε για τους μικρούς, τι κάνουν, τι εκπαίδευσεις, τι χάνουν. Λοιπόν, μερικές από τις εκπαιδεύσεις που κάνουν έχουν να κάνουν με κατασκευές με ξύλο και σχοινί, κόμπους, τοπογραφία, πηξίδα, χάρτη, ανάγνωση, αζημούθια κτλ. Αστερισμούς, σήματα με μπατιερόγια τα οποία είναι τα σημαίακια κόκκινο και κίτρινο χρώμα, σήματα μόρφ, τέλος πάντων ασυρμάτους, εκπαιδεύσεις περί πατρίδας, θρησκείας κτλ. Διότι είμαστε μια καθαρά ελληνική οργάνωση. Κοντά στην εκκλησία, υπαγόμαστε στην εκκλησία, οπότε υπάρχουν και αυτά μέσα στην εκπαίδευση μας. Η κατεύθυνση δηλαδή ελληνοχριστιανική. Ναι. Απόλυτα. Μάλιστα. Άρα γίνεται ό,τι γίνεται σε οργανώσεις παρομοίου τύπου, ας πούμε, όπως είναι οι πρόσκοποι, αλλά και αυτό το κομμάτι παραπάνω επιπλέον, ας πούμε, έτσι. Ναι, εντάξει, είμαστε παρόμοια οργάνωση, απλά εντάξει, έχουμε κάποιες διαφοροποιήσεις, ότι εμείς είμαστε υπό την αιγύδα της Εκκλησίας, έχουμε δικές μας δραστηριότητες, δικούς μας κατασκηνωτικούς χώρους, εντάξει, είναι κάτι διαφορετικό. Ναι. Μαθαίνουν τα παιδιά όταν μπει κάποιο παιδί τι όφελος μπορεί να έχει, τι κέρδος μπορεί να έχει από αυτή την παρουσία 1-2 χρόνια, ας πούμε 3 χρόνια μέσα από αυτή την οργάνωση. Αυτό που λέω πάντα και μιλώ βλέποντας εμένα και τους υπόλοιπους που έχουμε προχωρήσει και είμαστε εδώ, πιστεύω ότι έναν παιδί γίνεται καλύτερος άνθρωπος μέσα από αυτήν την τριβή του με το σώμα σταυραετών. Πέραν από τις εκπαιδεύσεις έχουμε και... Όταν λέτε καλύτερος άνθρωπος, πιο ωφέλιμος στην κοινωνία. Ακριβώς. Πιο ωφέλιμος στην κοινωνία. Διότι το δίπτυχο μας μέχρι σήμερα ήταν η εκπαίδευση και η κοινωνική προσφορά. Τώρα προσθέτεται και ο πολιτισμός. Νομίζω έχει πάρα πολλά εφόδια να πάρει από εμάς. Καταρχήν θεωρώ ότι η ζωή στη φύση ανοίγει το πνεύμα του νέου. Δηλαδή δεν είναι κολλημένος μπροστά από μια οθόνη, παίρνει πρωτοβουλίες, μαθαίνει μέσα από το παιχνίδι να συνεργάζεται, να βοηθά, να είναι ομαδικός, έχει έγνοια των συνάνθρωπων του, θέλει να προσφέρει, παίρνει γνώσεις που μπορεί να του χρειαστούν, δεν ξέρεις πότε. Νομίζω είναι πάρα πολλά αυτά που μπορεί να πάρει ένας νέος από το σώμα σταυραετών. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διάλειμμα να πάρετε και εσείς μια ανάσα και θα μπούμε έτσι πιο συγκεκριμένα για το τι κάνουν οι νέοι και πώς περνάνε στα διάφορα στάδια της εκπαίδευσης αλλά και της διασκέδασης, διότι αντιλαμβάνομαι ότι το περνάτε μαζί. Μαθαίνουν έτσι παίζοντας, διασκεδάζοντας. Το παιχνίδι είναι το κύριο συστατικό της εκπαίδευσης μας. Μάλιστα. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε λίγο.